ξεκινάμε. Πόσο έχεις μωρή πίτσα? Φτάσαμε στο 89 τώρα. Αυτά καταγράφονται, γι' αυτό. Εγώ έχω 87 σίγουρα. Δεν ξέρω πώς θα μπορείς να ανέβει το οξυγόνο ή αν ο οργανισμός σου μαθαίνει πιο εύκολα σε αυτό το οξυγόνο. Έχει διαφορά. Ξέρω εύκολα η διαφορά. Γιατί δεν τις γνωρίζω τις πληροφορίες καθότι δεν είμαι γιατρός. Αλλά ξέρω ότι νιώθω καλύτερα. Καλά, εγώ διαβάζω. Εσείς είναι μην τα βρε πούστη. 86. 87, όλα. Βάλω το μέσα. Τα έχω πει αυτά. Ξέρεις το... Δεν κοιμήθηκα, πού είναι τα γράφει αυτά. Δεν γράφει αγόρι μου. Δεν κοιμήθηκα καλά στο μαθημάκι. Όχι, δεν κοιμήθηκα καλά. Δεν κοιμήθηκα καθόλου στο βανάκι. Και είμαι κουρασμένος και μετά το γαμίσι χθες έπρεπε να πάμε κατευθείαν εκεί. Σόλιασμα. Να μην χέσεις άλλες 3 μέρες ρε πούστη. Πούστη. Ουσιαστικά θέλει να μας πει ότι θα κάτσει εδώ στις πηγές γιατί είναι και ο μόνος που πήρε μαγιό. Να ράξει την πέτσα του και να ηρεμήσει. Λοιπόν, θα λες την αλήθεια, θα λες... Έξω να κάνουμε τσιγάρο. Δεν έχει τσιγάρο αυτός, έχει καπνίσει κανονικά αυτός. Να αποσυντελουστώ. Εσύ είσαι σίγουρος για το τσιγάρο? Είμαστε στα 4.045. Θες κάνουμε στους 4.600, 4.700 κάπου. Πώς το είπα, δεν είναι, δεν το κάνει καλά. Εγώ στο είπα, διαβάζω το ποσό μας να συνεχίσει. Κοίταξε. Και όσο μιλάω πέφτει. Όσο εγώ μιλάω θα πέφτει. Άμα κοιμάσαι στο βανάκι στον νόμο του Θανάση, έτσι είναι. Έχεις ανεβασμένο. Εγώ που εσύ δεν είχες έναν νόμο για να ξεκουράστες. Εγώ είχα το κοντό τον ξεναγό δίπλα μου, έτοιμος να το δώσω τσιμπούκι μου. Τόσο κοντό. Δεν μπορώ να δείξω κανένα βίντεο που Βάλε μπιπ. δεν μπορώ να δείξω πουθενά. Βάλε μπιπ. Δεν θα τα δείξεις πουθενά. Θα πατάνε τέτοιο ότι μπαίνουν για κατάλληλη φρασιολογία μέσα, θα το ξέρουνε. Στους γονείς μου ρε μαλάκα. Γιατί οι δικοί μου δεν θα τα δούνε. Δεν ξέρουνε πώς μιλάω. Πες κάτι σοβαρό. Πες μαλάκα μια φορά χωρίς να βρεις τσιμπούκι, δηλαδή το Δεν καημένο ξέρω τον πώς άνω. δηλαδή γύρω τσιμπούκι είσαι πυροβιανός. Το ξέρουν, το κουβέντα. Κάτσε να κάνω και ένα πλάνο έξω, θα θα βγεις αχέσεις. Ορίστε το υπέροχο πρωινό μας. Πάμε να δώσουμε μια γεύση από Άνδης στους γονείς σου. Δείτε κύριε Εμίλια και κυρία Νίκη που μας έχει φέρει ο γιος σας. Δείτε εδώ. Καταπληκτικό. Σ' άρεσε? Πώς μιλάς έτσι, η μαμά σου ή ο παπάς θα τα βγουν αυτά τώρα. Ούτε θερμές πηγές βλέπω, ούτε τίποτα. Τις βλέπω δηλαδή, αλλά δεν θα τις κάνω, αυτό θέλω να πω. Εμείς ήρθαμε για χαλαρό περπάτημα εδώ. 2 ώρες περπάτημα και τώρα μας λέει όλους 4,5 ώρες είναι. Δεν είναι κάτι. Θα ανεβούμε στα 4.300, είμαστε στα 4 τώρα. Οπότε θα ανεβούμε 300 μέτρα πάνω. Καλά. Δεν έχει πιαστεί ο κόλλος με το βανάκι. Δεν αξίζει. Χάλια, περνάμε χάλια. Ξεκινάμε. Αυτός έχει βγάλει πολλές σημείες. Εμείς λοιπόν που δεν έχουμε λοιπόν άρμεξα Γι' αυτόν εδώ. Γι' αυτόν εδώ εννοούσα. Από εδώ και κάτω, έχεις απολυθεί, έχω φέρει άλλον με την πρώτη πτήση. Πάλι έτσι σε πιάνω. Λέγε, γράφει η κάμερα, μαλάκα. Πληρώνεις όσο γράφει. Λοιπόν, φάγαμε ένα πολύ δύσκολο τέτοιο με το βανάκι χθες. Μίλα πιο δυνατά, δεν ακούγεσαι, δεν έχουμε μικρόφωνο. Μίτσο, χάνω το ρυθμό μου ρε φίλε. Έλα, φάγαμε ένα πολύ τέτοιο με το βανάκι χθες. Φάγαμε πολύ δυσκολία με το βανάκι. Όπως είπα και πριν, ο Μίτσος δεν κοιμήθηκε καημένος μου σήμερα. Και είναι πολύ κουρασμένος, αλλά σαν γνωστή καταδρομής,
ότι έχουν πάει και φαντάρι κάποιοι. Πιστεύω ότι θα βγάλουμε και θα αφήσουμε έκπληξη στους εαυτούς μας άλλη μια φορά. Θα ανέβουμε στις λίμνες. Ναι, έχεις καταλάβει αν είναι 2 ώρες και 2 ώρες γύρνα ή είναι 4 ώρες και 4 ώρες Όχι, γύρνα? είναι μισό. Δεν βγαίνουν οι ώρες μετά, έτσι. Γιατί? Γιατί. Η ώρα είναι αυτή τη στιγμή 8 και 4, 8 και 10. Η ώρα πρέπει να είσαι πίσω. Άμα ξεκινήσεις τώρα, πας 12 η ώρα, κάτσε 2 ώρες στη λίμνη. Γυρίσεις και 3 ώρες που είναι η διαδρομή, βγαίνουν οι ώρες. Τι έγινε, Θανασάκη? Το φοβάσαι το τετράωρο? Βαριέμαι. Το βαριέμαι κι εγώ full. Τα παιδιά δεν μπορούν. Εγώ να σας πω που έχω γυρίσει πολλές λίμνες και ποτάμια, έχω ανέβει και έχω κατέβει βουνά, ότι αυτά είναι καθημερινότητα, δεν είναι κάτι δύσκολο. Συγγνώμη, μαζί δεν πήγατε στην Ισλανδία και ήσουν πάντα τελευταίος? Κομπίστα σου καιρό. Τα ανέβηκα και τα κατέβηκα όμως. Είπα εγώ ότι ήμουν πρώτος. Ναι, αλλά Το σιγά έκανα, σιγά το έκανα. έχτισε το ρελαντί του. Πάρ' το. Εσύ θα τα ακούς αυτά που είσαι έτοιμος να Κομπίστας. κράξεις το φλαράκι σου. Δεν σε έχω πράξει ποτέ. Συνέχεια αυτό κάνεις. Αλλά Αυτό θέλω να υποθεί μπροστά στην κάμερα. θέλω να ξαναδώ τη φάτσα σου όπως ήσουν χθες στο Rainbow που τα είδες όλα και νόμιζες ότι θα πεθάνεις. Αυτό, τίποτα άλλο. Πρέπει να το έγραψε και η κάμερα αυτό. Αλλά... Τώρα μόλις σε είδα εγώ κατευθείαν, δεν έβαλα την κάμερα, λέω αυτό πρέπει να το αποτυπώσω. Μάζος. Με το που κατέβηκα από τη Γουρούνα είχα μια ζαλάδα. Από οξυγόνο να πάμε καλά, τώρα να αργήσουμε το ακόμα. Αυτοί παίρνουν γάντια πάνω. Κάνω το τσιγάρο και θα πούμε και μέσα. Νομίζω αυτή τη στιγμή ότι αν πάω και κάτσω μια χέστρα. Όχι, κόψω, ήταν ένα βίντεο σοβαρό, χωρίς Όχι, τίποτα τουλάχιστον τέτοιο. Θα ρίξω το ζώο του μέσα. Θα το δουν οι γονείς του. Έχεις όλες. Μου χρωστάει αυτός ο πουταναζιού 40. Άρα σε ακούνε. Ε, Χρωστάρικο. Πες την, αυτά έχω. 3 ζευγάρια γάντια πάρε. Να φύγει το χρωστάρικο, δώσε μου. έλα, πάρ' το κάτω εσύ. Πάρ' το. Όχι, εδώ Έλα. κάνω. Γιατί? Κάτω το ταμάκι. Τι χρώμα θέλετε. Τόσο σίγουρος για τον εαυτό του. Δείξε λίγο το κατοστάρικο. Έτσι εδώ κλεφτά. Γιατί το κατοστάρικο αυτό θέλουμε να το διώξουμε. Το Γιατί? σάρικο μας έχουν πρίξει τα χέρια, δεν Ναι. παίρνει κανένας. Γιατί ο αρχηγός μας εδώ Έκανε ένα λάθος, το παραδέχτηκα. Δεν το πρόσεξα την ώρα τώρα. τον φάγανε. Τέλος πάντων. Πάνε πάρε ρε μαλακα 3 γάντια. Άντε. Τι χρώμα θέλετε. Θα έρθω κι εγώ μαζί να ψωνίσουμε μαζί. Ωραία. Gracias. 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 Τι έγινε, μας έφαγε? Έγινε. Μόλις πήρες γαντάκια, έλα. Αυτούς εδώ ο Κεραμόπουλος τους κράζει. Λέει δεν μπορούν τα παιδιά να περπατήσουν σε αυτή τη διαδρομή στα 4.300. Εν τω μεταξύ οι τύποι έχουν έρθει. Ορειβατικά μποτάκια, αδιάβροχες τσάντες, αδιάβροχοι από πάνω μέχρι κάτω. Λες πως με τι ρυθμό περπατάει όσο δεν θα βρίσω, γιατί το βίντεο με κράζει κάθε φορά που βρίζω. Τι σάντες δείχνω βρε μάλα. Εγώ φταίω. Τον προκάλεσα. Πίσω είχε τα λογάκια. Να τους δώσεις λέει 120 σόλες που είναι νομίζω 30 ευρώ είναι ρε Άλεξ. Για να σε πάνε με το αλογάκι μέχρι ένα σημείο, να σε αφήσουν να περπατήσεις τις λίμνες και μετά να σε επιστρέψουν ξανά με το αλογάκι. Άλεξ, κόψε λίγο ρυθμό, είναι και ψηλός πιο πίσω. Γιατί βλέπω και αυτοί είναι αυτοί που δεν ξέρανε που έρχονται ρε. Έτσι έλεγε ο Αλέξανδρος. Δεν ξέρουν αυτοί που έρχονται. Ναι, έγινε ρε. Δεν το πάω για αυτούς. Και ποιους το είπες? Ξέρε μαλάκα φαίνεται, δεν είναι. Ανάση. Τζιγαρίνα που θα κάνουμε στη Red Lake, πώς σε φαίνεται τώρα? Τζιγαρίνα που θα ανάψουμε στη Red Lake λέω. Πώς θα την ευχαριστηθείς?
Σόφα. Αυτό το άκουσες? Σιγά πίσω. Σήμερα περπατάμε στο Ζαγκάτε και η διαδρομή μας ξεκινάει στα περίπου 4.300 μέτρα με σκοπό να φτάσουμε στη Red Lake ή αλλιώς Πουκακότσα στα 4.756 μέτρα. Η ανάσα βαραίνει και τα πόδια καίνε. Κάθε βήμα είναι πιο δύσκολο, αλλά η θέα σε ανταμείβει πραγματικά. Το πλάνο ήταν να πάμε στη Humandai Lake, αλλά μας ενημέρωσαν ότι ο δρόμος είχε κλείσει, οπότε ήρθαμε εδώ χωρίς να ξέρουμε τι θα μας περιμένει. Η πεζοπορία ήταν περίπου 5 ώρες. 5 ώρες δύσκολες, αλλά άξιζε κάθε λεπτό. Είμαστε στα 4.756 που λέει η ταμπέλα. Χαλαρή, ο Θανάσης μόλις έκανε τσιγαράκι. Κάποια πράγματα. Είμαστε Αγκουανσάτε 7 Lagoons. Πού μας έφερες να πούμε? Πώς το είπε? Και σήμερα. Αουζαγκάτε, Αγκουανσάτε. Βλέπω όλοι ξέρετε σε ποια εκδρομή είμαστε. Ήταν να πάμε σε άλλη εκδρομή, αλλά δεν τα καταφέραμε γιατί έκλεισε ο δρόμος, λέει, στη Humantay. Εν τέλει ήρθαμε σε κάτι πιο σκληρό από ό,τι κατάλαβα εγώ. Νομίζω όλοι ανταπεξήλθαμε των προσδοκιών σας. Βγάλαμε το επεισόδιο και αυτό. Οι εικόνες είναι φανταστικές. Δες εδώ τώρα, είμαστε ανάμεσα στις Άντες, μέσα σε αυτό το τοπίο που έχει λίμνες, γάμισέ τα. Έρχεται η κυρία, αυτή εδώ η κυρία κατουράει όποιον θέλει να το παίζει πεζοπόρος. Δεν υπάρχουν καλύτεροι πεζοπόροι από αυτούς τους ανθρώπους. Δες εδώ. Δες εδώ. Εκεί την κορυφή. Και εμείς τώρα είμαστε εδώ σε αυτό το τοπίο και περπατάμε. Και έχουμε το Μίτσο. Έλα να τα πω, θα είμαι καταπέλτης. Θα πει πολλά αυτός. Όταν ξεκίνησα από το Κούσκο εδώ, να ακούει, με βλέπει. Όταν ξεκινήσαμε από το Κούσκο εδώ, τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Όχι, πες τα. Σε παρακαλώ. Δημήτρη, ο κόσμος περιμένει να τα πεις. Περιμένει να τα πεις ο κόσμος. Δημήτρη, σε παρακαλώ. Πληρώνει ο κόσμος να σε δει. Λοιπόν, ξεκινήσαμε το Κούσκο με μια βροχάρα. Ο οδηγός, για να μην πω την άλλη λέξη γιατί το αφεντικό με μαλώνει. Δεν το κανάλι να το κάνω, τσάλι πρέπει. Ναι. Ο οδηγός δεν ήρθε μπροστά στο ξενοδοχείο, ήρθε ένα στενάκι πιο δίπλα. Οπότε τα παπούτσια βράχηκαν από το πρώτο λεπτό που βγήκαμε από το ξενοδοχείο. Είχα κάτι νεύρα. Σκέφτηκα να μην περπατήσω, να μην κάνω τίποτα, έχει κάτι θερμές πηγές κάτω. Να πάω μόνο εκεί. Τι? Μπύρες δεν είχε? Τι λες ρε μαλάκα? Όλες οι κυριούλες μπύρες είχαν. Τώρα θα δεις. Πάμε να σου δείξω πως γίνεται. Στα 4.600. Παιδιά, η θέα τρομακτική δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Μισό λεπτό. Ναι, εν τέλει, για να κλείσω το... Ήρθαμε εδώ. Αυτό που βλέπουμε είναι απερίγραπτο. Δεν περιγράφεται. Μου φύγαν και τα νεύρα, μου φύγαν όλα. Θανάση, εσύ, Τι αγάπη μου? πες μου λίγο την άποψή σου. Για ποιο θέματος? Για το όταν ξεκινήσαμε. Σε είδα λίγο Όταν ξεκινήσαμε ήμασταν λίγο κομμένοι από την αϊπνία. Είμαστε ξενερωμένοι από την βροχή, είμαστε ξενερωμένοι από το φανάκι. Μόνο εγώ κοιμήθηκα. Και αυτός. Θα πάρει και αυτός λίγο. Αυτός πλάγιασε 5 λεπτά σε λίγο στον νόμο. Αλήθεια, όπως το λέει, παίζει να γίνει όχι 5, μισή ώρα που πρέπει να γίνει, μισή ώρα.
2,5 ώρες ήταν διαδρομή. Πόσο ήθελες να κοιμηθείς, Ζων? Συγγνώμη, τα βλέπει και η μανούλα σου. Η ουσία ποια είναι? Η ουσία είναι ότι ήρθαμε εδώ και ξυπνήσαμε. Εγώ κοιμήθηκα ακόμα την κάνα 2 ώρα. Καλά, χθες, άνηθος. Δεν υπάρχει. Ήμασταν και πολύ τυχεροί με τον καιρό. Εν τέλει, ναι. Δηλαδή υπάρχει μια περίπτωση αυτά τα σύννεφα που βλέπετε εκεί πάνω να συμπτυχθούν άμεσα και σε μία ώρα να ρίχνει βροχή. Ας ελπίσουμε ότι σε μία ώρα θα είμαστε πίσω στο κατάλημα. Εκεί στο... Ορίστε, και άλλη λίμνη εδώ. Αυτή έχει και πεντακάθαρα νερά. Ωρε μάγκα, τι λες τώρα? Και δεν σε αφήνουν ούτε να βουτήξεις εδώ, έτσι. Η λίμνη αυτή τώρα, έτσι και είμαστε στην Ελλάδα, εκεί θα ήταν το Νάμος. Νάμος Beach Bar, όλη αυτή η πλευρά. Ναι, ξαπλώστες κανονικά. Πιάνεις εδώ το σετ. Ναι. Θανάση, τι λες? Έγινε. Εδώ, άμα ήταν Ελλάδα, ρε. Νάμος απέναντι. Ξαπλώστρες. Κανονικά δεν πρέπει να λέμε, αν ανεβούν αυτά στο YouTube, θα πρέπει να μας πληρώνει και η Νάμος για να τα λέμε αυτά, έτσι. Και νομίζω ότι κάνουμε και διαφήμιση. Χέσπι. Βάζεις το παπούτσι, μαλακία έκανα, το έβρεξα, αλλά καθαρίζει. Δηλαδή, σε αυτόν τον άνθρωπο δίπλα, πόσα πράγματα θα μάθουμε ακόμα, ρε Πούστη. Πόσα πράγματα, ρε Πούστη, να μας μάθει ακόμα αυτός. Η κυριούλα αυτή με έχει τρελάνει. Σε βλέπω αφιδατωμένο. Είμαι λίγο κουρασμένος, διότι όπως υποδείχτηκε, κάναμε ένα από τα πιο δύσκολα μονοπάτια. Αλλά εντάξει τώρα, αυτά για μένα είναι... Δηλαδή, αν σε πω την άλλη εβδομάδα που γυρνάμε Ελλάδα, θα γενέθλιά μου. Πάμε στον Όλυμπο. 2.900 μέτρα νομίζω. Έχω κανονίσει Νεπάλ, μωρέ, γι' αυτό δεν θα μπορέσω. Okay, my friends, this one is my report now, eh? Please, what give you name? For me now the most important is not how's the guide, how's the breakfast, lunch. This is the most important thing now, because you know, Breakfast και lunch, εντάξει το breakfast ήταν πολύ φτωχό. Το lunch, lunch, the agency is there. άλλο. Δεν πήγαμε στα hot springs όμως, παιδιά, κάναμε αυτή τη μαλακία, εγώ δηλαδή. Ενώ φτάσαμε 2 παρα 5, 2 παρα 10, μέχρι να το σκεφτώ να το κάνω, μαλακία. Να πάω στα hot springs. Είπαμε εκεί με το Θανάση, με λέει πάνε ρε μαλάκα, πετάξου ένα λεπτό. Θα έμενες υγρός και θα ήσουν υγρός μετά για 3 ώρες. Άιντε ρε σιγά. Εμείς είμαστε δάβδο. Τσομπαναρέι without glitches. Τα αρρώστηνες, σίγουρα. Έχουμε δηλώσει σήμερα. Πρώτα απ' όλα να πούμε ότι το Kera Travel, accompanied by Keram Group, έκλεισε ένα το αεροπλανάκι. Δεν το ήξερα, αλλά δεν πειράζει. Εδώ απλά τους όρους, είναι σύγχρονα όλα, φροντίζουμε τα πάντα ότι γουστάρουμε. VIP φάση. Είχαμε μία αναποδιά το πρωί, ο Δημήτρης μπορεί να έπρεπε να φύγει
μία μέρα νωρίτερα, γιατί είναι και πυροσβέστης, πρέπει να μας προστατέψει και φέτος από τις φωτιές στα δάση της Χαλκιδικής. Λογικά είναι αυτά. Τιμούμε τους πυροσβέστες μας. Μας έπαιξε στο Πούτσο να κλείσουμε το ταξίδι λίγο πιο νωρίς και λίγο πιο νωρίς για να μην γίνει αυτό και τελικά έγινε. Τέλος πάντων, δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Δεν θέλω να ακούσω τίποτα. Και ο Θανάσης μόλις δήλωσε ότι έχει κουραστεί. Μπορεί να του στείλουμε και αυτό πακέτο νωρίτερα. Γιατί σας έχω πει ότι το ταξίδι είναι για τους δύσκολους. Έχετε να πείτε κάτι πάνω σε αυτό? Θέλω να δηλώσω ότι δεν είπα να γίνει για αυτό το. Δεν έχει κατάλογο. Δεν χρειάζεται να ξεκινήσει και να λείπει. Για να μην χρειάζεται μπορείς να γίνει. Για τα χαρτιά μπορείς να τα δώσεις και ταχυδρομικός και οτιδήποτε. Απλά το κράτος το ελληνικό είναι. Σε παρακαλώ, λίγο τα λόγια σου πρόσεχε. Πρέπει να παραδώσω τα χαρτιά αυτοπροσώπως. Δεν δέχονται ούτε μηξουσιοδότηση. Δηλαδή, αν είσαι στο νοσοκομείο σε κάποια πολύ δύσκολη ασθένεια και δεν μπορείς να βγεις. Δεν μπορείς να είσαι πυροσβέστης λογικά. Δεν θα μπορεί. Γιατί φίλε, μπορεί να πάρω μπορεί να έχει πνευμονία 5 μέρες. Έχεις δίκιο, έκανα λάθος. Μπορεί να έχει πνευμονία 5 μέρες. Θα πρέπει να σκοτήσει με τα σωληνάκια. Μπορεί να έχει κάνει χειρουργείο. Τραγικό. Θα πρέπει να παραδώσω αυτοπροσώπως. Μιλάμε για τροπέτες. Τέλος πάντων. Με ένα περιθώριο 5 ημερών, έτσι όχι. Με ένα περιθώριο 5 ημερών. Ο Θανάσης όντως έχει κουραστεί. Θέλει να φύγει. Και θέλω να φύγω που του κουράστηκε. Α. Εμείς ακούσαμε ότι θέλεις να φύγεις. Κοιμηθήκανε καλά πάντως σήμερα. Είμαστε φρέσκοι. Εγώ έχω μεγάλη. Αν τα ακόμα να δει. Εγώ δεν κοιμούμουν καθόλου. Ναι, εγώ δεν κοιμούμουν καθόλου. Αλλά περιμένω πώς και πώς να πάμε στην Λίμνη Θητικάκα στα πρωτά νησάκια και αμέσως μετά να πάμε Χουακατσινά, Χουατσικίτα, Γουαδλέτζο, Μπανάνα τσικίτα. Μπανάνα Τσικίτα, ναι, εδώ είμαστε. Τώρα το ταξίδι είναι 6 ώρες και 35 λεπτά. Σίγουρα θα φάμε κάπου. Είναι Σίγουρα. εξούς ακόμα, είδες, πας στο GPS. Όχι, δεν πάτησα, αλλά το βλέπω. Το ρώτησα και μου λέει ότι είναι ίσως και λίγο λιγότερο. Για πάτα, σας εξηγήσω τις στάσεις που έχω. Εσύ νομίζετε τη φας από τον οδηγό, αλλά εδώ πίσω είναι αυτή που θα τη φας. Εγώ σκεφτόμουν ένα χαλαρό κάθε 2 ώρες και 5 6 ώρες και 22 λεπτά. 370 χιλιόμετρα. Και ο δρόμος είναι κόκκινος. Για να πούμε μετά 2 χιλιόμετρα. Εντάξει, μετά γίνεται αλλάζει. Λοιπόν, μόλις φτάσαμε στο Πούνο, στο υψόμετρο Μίτσο 3663 λέει το ρολόι. 3.800 το ρολόι του Μίτσου, 3.800 λέει κανονικά. Εδώ με το Θανάση, πρώτη βόλτα. Μένουμε σε ένα ξενοδοχείο το οποίο είναι εξαιρετικό. Στο Πούνο βρίσκεται η ψηλότερη πλωτή λίμνη παγκοσμίως. Μας έχει τεντώσει το φιλαράκι εδώ πέρα. Νομίζω έτσι μου είχε πει, αυτός μου είχε πει πλωτή. Εγώ ξέρω ότι είναι η πιο ψηλή λίμνη παγκοσμίως. Πλωτή είδα, το έλεγε Τι σημαίνει το πλωτή? το έλεγε ο συνάδελφος Τανιμανίδης προχθές στην εκπομπή του. Μια εκπομπούλα, ξέρω τη δικιά μας, αλλά Σειράς. Να σου πάρει ένα τάλιρο να παίξει ένα χαμάρε. τι είναι βρε μαλάκα, χάλκινα. Ό,τι έχει ο καθένας. Κλαρίνα, κουμπάτσκες, ό,τι έχουν. Άλλος είναι ένα τρίγωνο. Ποιος είναι που παίρνει τον μεροκάματο μόνο και μόνο για να το πάρει. Είναι απλά με το τρίγωνο, ξέρεις. Κάτι παίζουμε εκεί κάτω, ακούγεται. Υπάρχει ένα φεστιβάλ. Έχουμε πάει σε ό,τι φεστιβάλ υπάρχει. Πήγαμε στο φεστιβάλ του Ολλάντα, στο Ολλάντα Ιτάμπο. Πήγαμε στο Κούσκο, στο φεστιβάλ του όχι ήλιου, αλλά κάτι άλλο τέλος πάντων. Κούσκο φεστιβάλ έλεγε. Κούσκο Festival. Τώρα ήρθαμε στο Πούνο. Φέστα. Κάνουμε αντί για pub crawling, festival crawling. Ξέρω εγώ πώς το λένε. Όχι crawling. Hopping, ρε, sorry. Θα τα βλέπει και κανένας θα με πει αγράμματο. Περίμενα να μάθω κι εγώ τι είναι αυτό το crawling. Λέω το φιλαράκι μου είναι κοσμοχειρισμένο, κάτι περισσότερο θα ξέρει. Hopping.
Όχι, αυτό το κάνουν στις μπειραρίες και αυτά. Θα σας το δείξω σε ένα άλλο βίντεο πώς γίνεται αυτό. Το crawling είναι όταν έχεις πολλές μπύρες και σέρνεσαι, αυτό είναι Πολύ που πιθανό να το κατάλαβα. μπέρδεψα με αυτό. Σε αυτό για να έχει maximum εμπειρία. Έλα, αγορά, πάμε. Εκεί παίζουν τα κλαρίνα. Το Πούνο είναι η πόλη δίπλα στη λίμνη Τιτικάκα. Βρίσκεται σε υψόμετρο 3.827 μέτρα και γι' αυτό ο αέρας είναι λεπτός και η αναπνοή δύσκολη. Η λίμνη Τιτικάκα μοιάζει πιο πολύ με θάλασσα παρά με λίμνη. Και κάτι που σου κάνει εντύπωση εδώ είναι ότι πάρα πολλά σπίτια και κτίρια είναι από εμφανές τούβλο, ημιτελή, γιατί έτσι οι ιδιοκτήτες πληρώνουν λιγότερους φόρους μέχρι να τελειώσει επίσημα το κτίσμα. Αθανάσιος, ήρθαμε στο στοιχείο σου. Βλέπε τιμές και σύγκρινε. Ναι, wholesale agricultural, δεν ξέρω εγώ τι να πούμε. Βλέπε τιμές και πες μας πού αγοράζουμε και πού δεν αγοράζουμε. Μια καλή τέτοια απομίμηση. Το παψάκι το ρηβατικό και ήταν καλό. Ποιος το λέει, τι λέω. Γενικότερα σε άλλες αγορές έτσι λίγο που περπατήσαμε, σε πιο τουριστικά πράγματα, σε φώναζαν συνέχεια να σου πουλήσουν. Τώρα μάλλον καταλαβαίνουν ότι είσαι και τουρίστας και δεν πρόκειται να πάρεις πατάτες, ας πούμε, ή τι είναι αυτά εδώ, φασόλια, δεν ξέρω τι είναι. Ναι, ό,τι έχει ο καθένας. Πουλάνε όλοι εδώ τα πάντα. Αυτά είναι τα καραβάκια, από πίσω βλέπετε και το Πούνο. Το οποίο Πούνο, από ό,τι λένε, έχει και φαβέλες. Λίγο πιο έξω θα δεις και φτωχές γειτονιές με φαβέλες να απλώνονται στις πλαγιές. Και όσο περπατάς στο κέντρο, σχεδόν πάντα θα σε πλησιάσουν πλανόδι που προσπαθούν να σου πουλήσουν μια εκδρομή στη λίμνη. Άις Λαούρος, Τιτικάκα Tour, παντού. Είναι λίγο πιεστικό, αλλά είναι και αυτό μέρος της εμπειρίας στο Πούνο. Εδώ μας ακολουθάει ακόμα η κυρία, ελπίζοντας ότι θα πάρουμε κάτι. Δεν ξέρω τι σκατόγυφτος ο Γεραμόπουλος. Άστο αγάπη μου, άστο, καλά έκανες και έφυγες γιατί δεν σπάει ευρώ αυτός, άστο. Lago Titicaca, bienvenidos a Puno, capital de folklore peruano. Λοιπόν, Θανάση, μας την πέσανε όλοι εδώ, τι έγινε? Μας ψηρίζουν κιόλας άμα θέλουν. Εντάξει, έλα. 10 solas. Sí, 10 solas, ida y vuelta. Πριν όμως με είπες 6 solas. Sí, 10 Τώρα solas. με λες 10 solas. Okay, ja, put up on. Ναι, εδώ είμαι εγώ. Άμα ξεκινήσει, θα κρατήσω την κάμερα, να ξέρεις. Αυτό λέει το σκάφο θα μας πάει αύριο στα Ούρος. Στα νησάκια δηλαδή, που μένουν οι Ούρος. Λοιπόν, έλα, λέγε τις επιλογές εδώ. Έχω ρωτήσει τους μισούς τουρίστες που βγήκαν από το σκάφο, τους ρώτησα. Και όλοι μου λέγανε να πάω στο καπετάνιο. Τέλος πάντων, για λέγε. Τους ρώτησες, τους βρήκες. Άδει εδώ το σκάφος. Όχι αυτό βρε μαλάκα, το άλλο. Πού είναι στα χέρια ρε μαλάκα. Για λέγε. Είναι 10 σόλες, να φύγουμε 9 η ώρα. Ναι. ή 8 παρατέταρτο μας πάρει το ξενοδοχείο και κάνουμε 2 διαδρομές στα Ούρος Islands μόνο. Μένει τι ώρα γυρνάμε. Θα σου πω, πάμε σε 2 νησάκια. Ναι. Είναι 2 νησάκια, ένα το Capital και ένα άλλο. Ναι. Έχουμε free time εκεί για φωτογραφίες και τα λοιπά. Τι είναι ρε πως. Ήμουν να πνεύσω. Κάλμα, κάλμα. Και είναι 3 ώρες αυτή η διαδρομή. Κάλμα, καμπρόν. Πόσες ώρες είναι η διαδρομή? 3 ώρες είναι όλο το ταξιδάκι. 9 και έχουμε γυρίσει 12. Είμαστε πολύ άνετοι. Αυτή. Το άλλο είναι το full day trip που άφηγουμε 7.30, 8.45 κάτι τέτοιο Και να γυρίσουμε τώρα. και να γυρίσουμε 5. Τώρα δηλαδή που γύρισαν αυτοί. Ναι. 5 αυτό μου είπε. Ναι. Που κάνεις 3 μέρη, είναι τα Ouros Islands. Ένα άλλο που είναι σαν χερσόνησος, δεν κατάλαβα τι είναι.
και ένα άλλο νησί πιο εκεί. Τώρα με ρωτάς πώς το είπε. Ναι. Και ένα τσικιτσάκα. Ναι. Και Κατάλαβα. 30 ώρες. Αυτός ήταν που ήθελε. Ναι. Αυτός ήταν να με εξαπατήσει. Έτσι λέει. Κοίταξε, από τη μία ότι βλέπω το Πούμο δεν έχει κατάλληλο να προσφέρει. Ναι, δηλαδή. Να έχουμε χρόνο για αύριο. Απ' την άλλη, δεν νομίζω και η Λίμνη να έχει να προσφέρει κάτι τέτοιο. Κάτι το άμα. Ησυχία, μιλάει ο Θανάσης. Άντε ρε γάμισου. Άντε 18 του καναλιού μου έχει σβήσει, δεν μπορούμε με τίποτα να συγκριθούμε. Πρέπει να βάλω μόνο Η ουσία της Λίμνης είναι που είναι το υψόμετρο, δεν έχει κάτι άλλο από ό,τι κατάλαβα. Δηλαδή, Όχι ρε, τα Ούρος Ναι. έχουν μέσα μία φυλή. Τα Ούρος τι είναι. Μας κάνουν. Μου είπε ότι μπορεί. Συγγνώμη, Θανάση. Παρακαλώ. Ότι Τώρα πήρε φόρα και θα τον μας έκοψε. πούνε συνάδελφε, παρακαλώ. πληροφορίες, για το πώς στήστηκαν, τι κάνανε, αου, Γιούρους, φιλία, αυτή. Στα αγγλικά θα είναι. Και άμα δεν μπορούμε να τις δούμε παραδοσιακά, εμείς δεν θέλουμε, εγώ δηλαδή, Πρέπει να μιλάς για τον εαυτό σου, γιατί εγώ θέλω να και να βάλω βγούμε φωτογραφίες. παραδοσιακή στολή. Και άλλα τέτοια. Παραδοσιακή πιστολή. Η εκδρομή, η 8-5, μετράει γιατί θα φάμε όλοι μας τη μέρα. Το μόνο που σκέφτομαι είναι ότι θα δούμε 5, θα πρέπει να πάρουμε κάτι στο χέρι. Αφού θα φάμε lunch μέσα ρε μαλάκα. Πιο σωστά πρέπει να Οι τουρίστες που βγήκαν εδώ. Λιγότερα μου είπαν να παίξω από μέσα ο καπετάν. Εκ των έσω εσύ έμαθες λιγότερα, πώς το κατάλαβες. Εντάξει, ναι. Επειδή πληρώνονται οι τουαλέτες που είναι πιο μέσα, εδώ μάλλον άμα θέλει κάποιος να πλύνει τα χεράκια του μπορεί να το κάνει έτσι στη ζούλα. Το νερό βέβαια δεν πρέπει να το αλλάζουν έτσι όπως το βλέπω. Τσαλονίκη είσαι. Τσαλουνίκ. Αυτό εδώ το τράβηξες. Μέχρι τώρα έπαιζε και τώρα το σταμάτησες. Δηλαδή